Σε γέλασε στους ουρανούς με ξόρια μαύρη φλόγα. Πως η ζωή χαρίζεται χωρίς να ανατραπεί. Κι όλα τα λόγια των τρελών που ήταν δικά μας λόγια, τα μάγευες με φάρμακα στην ασώτη σιωπή. Πενθούσες με τους ερώτες γυμνός και μεθυσμένος, γιατί με τους αθάνατους είχες λογαριασμούς. Τις άριες μιας όπερας τραβλίζες νικημένος, μιας επαρχίας μαθητής μπροστά σε δυο χρησμούς. Τι ζήλεψες, τι τα θέλες, τα ενδόξα Παρίσια, έτσι κι αλλιώς. Τι τα θέλες, τα ενδόξα Παρίσια, έτσι κι αλλιώς ο κόσμος πια πάντου είναι τεκές. Διεκδικούσες τα Φίλε, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω αυτό, αλλά ανατρίχιασα. Συγχαρητήρια. Χρήστο, θα ξεκινήσω από σένα. Ακόμα ανατριχιασμένος είμαι. Δεν υπάρχει αυτή η ερμηνεία, δεν υπάρχει. Σου βγάζω το καπέλο, αδερφέ. Ήταν η καλύτερη στιγμή της βραδιάς για μένα. Μπράβο. Και... η καλύτερη στιγμή της βραδιάς, λέει ο Χρήστος. Μπράβο. Στέλιο, εσύ τι πιστεύεις? Αλλά ναι, αυτό είναι. Πιθαρά. Χρήστο! Πού πάει η Μαρίζα, μισό Στέλιο μου, γιατί ναι. Κάτι πρόκειται να συμβεί. Δεν φοράει μικρόφωνο. Μπράβο, μπράβο, φώναζε η Μαρίζα. Δεν ξέρω αν το ακούσατε. Στέλιο μου, μπορείς να συνεχίσεις. Όταν θα με κοιτάξει ο Χρήστος, θα μιλήσω. Κλείστο και το μάτι, Χρήστο. Δεν χρειάζεται, Χρήστο, καμιά φορά ξέρεις τι. Έχουμε καταλάβει ότι είσαι αυτό που είδαμε σήμερα. Το έχουμε καταλάβει από την πρώτη φορά που σε ακούσαμε. Και όταν μας βλέπεις πολλές φορές να σου κάνουμε παρατηρήσεις, είναι γιατί τέτοια πράγματα περιμένουμε να ακούσουμε από σένα. Είναι αλήθεια. Είσαι ένα συγκλονιστικός στα ρεφρέν. Συγκλονιστικός. Στα κουπλέ. Κοίταξε, στα κουπλέ, επειδή το φόρτε του δεν είναι τα χαμηλά, δεν έχει τις χαμηλές που χρειάζεται ένα τέτοιο κουπλέ, αλλά who cares. Πάρε και τα αγγλικά τώρα και σ' άλλη παραλία. Λοιπόν, και λίγο δεν βελεσιό του μου θύμιζε η χρειά. Μην το πάρεις ως παρατήρηση. Μην με καβαλάτε. Μην το πάρεις ως παρατήρηση αυτό που είπα. Ήσουνα
καταπληκτικός, αναδικαστικός, ερμηνευτικός. Και ξέρεις ποιο είναι το πιο ωραίο? Ότι ήσουν τόσο σκοτεινός και χωρίς... Δηλαδή, ναι ρε φίλε, ήσουν πάρα πολύ καλός. Μπράβο Χρυσταρά. Ευχαριστούμε Στέλιο μου. Μπράβο. Έχεις συγκινηθεί. Μιχάλη μου. Χρήστο, να γίνω ειδικός, επειδή δεν σ' αρέσουν τα γενικά. Γενικά, να ξέρεις, όταν ένας άνθρωπος έχει δώσει στις 10 εμφανίσεις 9 καλές και είναι μία περίπου καλή, σε εκείνη την περίπτωση, όσον αφορά εμένα μιλάω τώρα, δεν θα διηλύσω τον κόνοπα, γιατί ξέρω ότι μπροστά μου έχω ένα πάρα πολύ καλό και έτοιμο τραγουδιστή. Μπορεί να μην φταίει, μπορεί κάποιες στιγμές... Έχω πολλά ειδικά να πω, αν χρειαστεί να πω ειδικά. Όπως και γενικά. Τώρα έχω να πω πάρα πολύ ειδικά, αλλά κάποιες στιγμές αναφέρομαι γενικά. Γιατί λέω ότι αν μια εμφάνιση δεν είναι τόσο καλή μέσα στο κεφάλι μου, θα πω κάτι για να το περάσω, γιατί ξέρω ότι η επόμενη, καλή ώρα και αυτή ήταν η επόμενη, από την προηγούμενη που μίλησα γενικά. Ειδικά λοιπόν θα πω ότι ήταν η πιο διαχρονική εμφάνιση από όσες έχω δει στη ζωή μου. Μπράβο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία λόγια από τον Μιχάλη. Και πάω στον Νίκο Μουρατίδη. Νομίζω ότι ήταν η καλύτερη σου εμφάνιση στο X-Factor. Και χαίρομαι πολύ που από την προηγούμενη εβδομάδα που είπες ένα τραγούδι το οποίο δεν σου πολύ τέριαξε, βρήκες το στίγμα σου και είπες Θάνο Μικρούτσικο και Μάνο Ελευθερίου και το είπες πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ηλία μου. Ξέρετε, η καλύτερη κωμική είναι αυτή που λένε το αστείο και δεν γελάνε. Ο κύριος Αδαμόπουλος έχει αυτό, έχει μια έκφραση η οποία νομίζω ότι είναι πολύ ατράκτη, πολύ γοητευτική, γιατί είναι σαν έναν έκφραστος. Αυτή τη στιγμή μπορώ να σου πω ότι είναι πολύ συγκινημένος. Το κατάλαβα, γιατί το έπαθε στο φινάλε. Είναι κωμικός. Όχι. Κάνω μια σύγκριση, παιδάκι μου. Μας έχει χαρίσει όμως κωμικές στιγμές ο Χρήστος. Ότι οι κωμικοί δεν γελάνε. Ο Μπάστερ Κίτον, ας πούμε, δεν γέλασε ποτέ. Λέω ρε παιδάκι. Ας μείνουμε όμως στο Χρήστο, Ηλία μου. Πάμε στο Χρήστο. Και αυτό σας βοηθάει πάρα πολύ. Είπατε ένα τραγούδι του Μάνου και του Μικρούτσικου, που είναι πάρα πολύ και δύσκολο και ασυνήθιστο. Το είπατε καταπληκτικά. Εγώ θα σας έλεγα, σαν συμβουλή, χωρίς να θέλω να επέμβω στη δουλειά σας, το ντύσιμο πρέπει να είναι λίγο αλλιώς, νομίζω, γιατί στην τηλεόραση φαίνονται τα πάντα. Αλλά κατά τα άλλα ασκήσατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Ελπίζω να συνεχίσω και να σας κάνω περήφανος. Τιμή που βρίσκομαι εδώ. Πραγματικά ευχαριστώ πολύ. Τη Μαρίζα, τη μέντορά σου, σίγουρα την έχεις κάνει περήφανη. Μαρίζα εγώ μου. Μιλάω. Εσύ μιλάς. Ωραία, γιατί να πρωτοπώ. Τι να πω για την Πέρκολα τώρα. Ρε παιδιά, τι να πω. Νομίζω ότι δεν ξέρω τι να πω. Καταρχάς είναι τιμή μου και μεγάλη χαρά μου που ακούστηκε αυτό το τραγούδι, ξαναλέω, στην τηλεόραση του 2022. Μάνος Ελευθερίου, Θάνος Μικρούτσικος. Το πρώτο είπε εξαιρετικά ο Χρήστος Ιβαίος. Και ο Χρήστος Αδαμόπουλος, για άλλη μια φορά, κατάφερε να κάνει ένα τραγούδι δικό του, να σεβαστεί τον τραγουδιστή που το πρωτοείπε και τους δημιουργούς, αλλά και να βάλει τα δικά του στοιχεία. Και εγώ, για πρώτη φορά, σαν μουσικός το λέω και σαν τραγουδίστρια, πρώτη φορά είδα το Χρήστο να είναι τόσο πολύ μέσα στο κομμάτι, γιατί εντάξει, σε αυτά τα ρεπερτόρια και χορευτικά και χορεύτρες και ιστορίες δεν είναι τόσο συνηθισμένα και μπορούν να είναι και πολύ αποσυντονιστικά. Εμένα ήταν πολύ ωραία, ήταν πολύ ωραία, γιατί ο Χρήστος ήταν υπέροχο αυτό που γινόταν γύρω, αλλά ο Χρήστος δεν ασχολήθηκε με τίποτα άλλο πέρα από την ουσία του τραγουδιού. Μας είπε στην ιστορία, αγάπη μου, όμορφη, καταπληκτικό μου πλάσμα, στο 100%. Και είμαι πάρα πολύ περήφανη που έχουμε συνεργαστεί και που έχουμε γνωριστεί. Είσαι εξαιρετικός. Μπράβο ρε Χρήστο. Αν θέλετε λοιπόν να στηρίξετε τον Χρήστο, μπορείτε να το κάνετε αυτή τη στιγμή. Χρήστο μου, συγχαρητήρια. Μπορείς να περάσεις backstage. Μπράβο σου.